φτιάξαμε βιλέντζες, τότε φτιάχναν πάρα πολλές βιλέντζες, γιατί περισσότερο τις τρώναν και κάτω, αλλά και κοιμόταν τις βιλέντζες. Μετά ήταν οι μπαχτές. Αυτή είναι η μπαχτή. Τι είναι μπαχτή? Ναι. Είναι ένα πολύ ψηλό πράγμα, που αυτήν περισσότερο τη βάζανε με το σιδερένιο το χτένι για να μπάζει και να γίνεται καλύτερα. Και αυτή πάλι Είναι καρπέτα. κουβέρτα κουρασμένη, ναι. Μετά είναι τα καραμελωτά. Αυτά είναι άβαφη, όπως είναι το μαλλί της προβατίνας, του καφέ. Αυτά είναι βαμμένα. Αυτά είναι φτιαγμένα στον αργαλιό, με ψηλή μάλινη κρουστή και έχει κυραφεί στη μέση. Ναι, είναι πολύ στενό. Αυτό το πράγμα τόσο στενό είναι. Φτιάχναν μόνοι τους γιατί δεν είχαν για να φτιάξουν. Τώρα θα τα δω. Είναι όλα χειροποίητα. Μόνο κόμματα βέβαια, ναι. Βιλιέτες. Αυτά είναι τώρα τα χειροποίητα. Έδιναν αυτές τις δαντιλίτσες γύρα-γύρα. Τις σκούντες που περνούσαν. Αυτό είναι της Αγλαΐας Γιαννάκου από Καρδίτσα. Αυτό είναι της Βάιας Πιανάβα. Αυτό το παλιό που σας είπα ότι έχει και τον τροβάι σφαίρα. Και αυτά είναι τα καραμελωτά, Βάσο Δαμοπούλου. Ναι, Βάσο Δαμοπούλου, τροβάδες, καφέ Βαγγέλη, παγμώνα και Βάσο Δαμοπούλου. Αυτό το έφτιαξε μόνη της σε Βάσο. Κοιτάξτε τώρα τη διαφορά που υπάρχει. Αυτό είναι με άλλα σκηνιά, άλλη κλωστή. Ενώ εκείνο είναι πιο και εκείνο εκεί είναι ολόμαλο. Γι' αυτό υπάρχει αυτή η διαφορά. Εκείνο είναι όλο ολόμαλο. Εκείνο είναι με το κάρτα. παλιό που έφτιαξαν Είναι τώρα πιο νέο.